την διαρκώς αυξανόμενη ένταση που υπάρχει πλέον στην περιοχή της Συρίας μεταξύ των ΗΠΑ και της Ρωσίας, θέλησε να αναδείξει σε συνέντευξη που παραχώρησε ο υποστράτηγος Αλέξου Γκρίνκεβιτς, ο οποίος ηγείται της κεντρικής διοίκησης της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας, επισημαίνοντας ότι αυτό έχει αντικατοπτριστεί στην καθημερινή συμπεριφορά των Ρώσων πιλότων που πετούν στην περιοχή, οι οποίοι με τα μαχητικά τους αεροσκάφη πλησιάζουν ολοένα και πιο κοντά και προκαλούν τα αμερικανικά με επιθετικούς ελιγμούς, καθώς φαίνεται ότι ψάχνονται για μια αερομαχία ανάμεσα στις δύο πλευρές. Όπως λοιπόν αναφέρει στο άρθρο της η ενημερωτική ιστοσελίδα Defense One, ο Αμερικανός στρατηγός είπε ότι κάνουν επιθετικούς ελιγμούς εναντίον μας, όταν τα πρωτόκολλα λένε ότι πρέπει να μείνουμε αρκετά μίλια μακριά και απλώς να παρακολουθούμε ο ένας τον άλλον. Κάνουν επιθετικούς ελιγμούς σχεδόν σαν να προσπαθούν να αερομαχήσουν αν θέλετε. Αυτό είναι πολύ ανησυχητικό. Θέλοντας ο στρατηγός να δείξει την ανησυχία του και να τονίσει την επικινδυνότητα στην οποία έχει εισέλθει πια η όλη κατάσταση στον αέριο χώρο της Συρίας, καθώς η αλλαγή στάσης και συμπεριφοράς των Ρώσων πιλότων, που προφανώς οφείλεται στο γενικό εκτροχιασμό των σχέσεων ΗΠΑ και Ρωσίας με αφορμή τον πόλεμο στην Ουκρανία, μπορεί να προκαλέσει μια ανεξέλεκτη κρίση στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής, αφού τις περισσότερες φορές αρκεί μία και μόνο σπίθα για να ανάψει φωτιά. Γι' αυτό άλλωστε, προχωρώντας στη συνέντευξή του, έστειλε το δικό του μήνυμα προς τους Αμερικανούς πιλότους, ώστε να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους, λέγοντάς τους «Μην τσιμπάτε το δόλωμα». Και συνέχισε «Οι οδηγίες που έχω δώσει στους δικούς μας είναι ότι δεν πρόκειται να συμπεριφερθούμε όπως αυτοί. Θα ενεργήσουμε με επαγγελματικό τρόπο και θα προσπαθήσουμε να αποκλιμακώσουμε την κατάσταση». Φυσικά, δεν θα πρέπει να παραλείψουμε ότι επισήμανε πως τα τηλέφωνα ακόμα χτυπούν, δηλαδή ότι υπάρχει τηλεφωνική επικοινωνία ανάμεσα στις δύο πλευρές, ώστε να αποσοβηθεί κάποιο ακραίο επεισόδιο, να υπάρξει μια αποκλιμάκωση αν τύχει κάτι, αλλά διευκρίνησε και πάλι πως η όλη συμπεριφορά των Ρώσων είναι ανησυχητική. Σε αυτήν φυσικά εντάσσονται και τα δύο πρόσφατα επεισόδια που είχαμε με πτήσεις ρωσικών Σουχόι 35 πάνω από τον εναέριο χώρο αμερικανικών βάσεων στη Συρία, για τα οποία απογειώθηκαν αμερικανικά μαχητικά και το Πεντάγωνο έδωσε στη δημοσιότητα τα ανάλογα βίντεο, τα οποία θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι πρόκειται για καταγραφές από οπλικά συστήματα. Ψάχνονται για αερομαχία οι Ρώσοι, ανησυχούν οι Αμερικανοί και ένας μόνο λάθος υπολογισμός μπορεί να προκαλέσει ένα σοβαρό θερμό επεισόδιο και φυσικά να θέσει σε κίνδυνο την ειρήνη στη Μέση Ανατολή και γενικά στην Ανατολική Μεσόγειο.